Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε ένα game στο Roblox που λέγεται My Giant Sandwich. Το έχω παίξει και άλλο game, έχω χαλάσει Robux σε αυτό το game. Ελάτε λίγο να το δείτε, πείτε μου αν είναι ωραίο και γράψτε μου στη σχολή αν είναι να το ξαναπαίξω. Όπα, γιατί είμαι έτσι, τέλος πάντων. Δεν είναι έτσι το περπατημά μου. Κοιτάξτε, δηλαδή ας πούμε είναι εδώ ένα πιάτο και βάζεις και κάνεις ας πούμε εδώ, τραβάς το μοχλό, σου δείχνει με αυτό το αγοράζεις, το βάζεις ας πούμε εκεί που πρέπει να ψηθεί, πατάς αυτό και υπάρχει ας πούμε μια ώρα, μετά το βγάζεις, το βάζεις εδώ και βγάζεις πολλά λεφτά. Όπα, να βγάλω τη μουσική γιατί θα φάμε κόπη. Τώρα εγώ απλά προσπαθώ να δω αν θα έχω secret γιατί έχω πληρώσει αυτό το game 100 κάτι Robux για να πάρω κάτι secret. Αυτό. Θα χαλάσω Robux για το βίντεο μόνο. Το κάνω. Εντάξει, θα μείνω ταπεινή. Ναι. Στην τοστιέρα το βάζω αυτό. Και πόσο θέλει? Finish food, 25 Robux. Το κάνω για το βίντεο. Χαλάω τα Robux μου για το βίντεο. Τώρα βγάζω 2,6 billion. Κάντε ένα like και ένα subscribe γιατί χαλάω Robux. Εντάξει, δεν θα χαλάω τόσα πολλά στο Granzer, αλλά θα χαλάω περίπου στα 300 ή στα 200 κάτι. Τώρα πάμε να μαζέψουμε λεφτά. Όχι βάφλα, δεν θέλω βάφλα. Ο Raspberry. Το Raspberry είναι το καλύτερο, το αγοράζω τώρα στο βίντεο. Και είναι το καλύτερο. Το Raspberry είναι το καλύτερο στο game. Το αγοράζω στο βίντεο. Κάντε like και subscribe γιατί χαλάω πάρα πολλά Robux. Το έκανα, το βάζω. Finish food. Γιατί έμεινα με τόσα λίγα. Το κάνω μόνο για το βίντεο. Και βγάζω 3,95 billion. Ταπεί θα μείνω και πρέπει μετά να ξαναβάλω Robux. Εντάξει, δεν πειράζει, το κάνω για το βίντεο. Κι άλλο Raspberry. Επίτηδες το κάνει. Επίτηδες το κάνει. Τελευταία φορά που το κάνω. Τελευταία φορά. Γιατί χάλαγα τόσα πολλά Robux για ένα βίντεο. Δεν πειράζει. Τώρα βγάζουμε 5,3 billion. Μαζεύουμε λίγο λεφτά. Τώρα να το ξαναβγάλω το Raspberry με τη μία. Πάλι Raspberry. Δεν το κάνω. Κοίτα, πάλι Raspberry θα βγάλει, Όχι. Δεν έχουμε όλα τα secret. Αλλά θα μπορούσε. Το Raspberry δεν το ξαναγοράζω. Έχω χαλάσει ήδη πάρα πολλά Robux για 2 μανιτάρια και το skip. Το steak θα μπορούσα να το αγοράσω τώρα. Αλλά με τα λεφτά, όχι με Robux. Πάμε εδώ να δούμε τους άλλους. Εν τω μεταξύ βγάζω 43 ευρώ και τώρα βγάζω billion. Εδώ τίποτα. Μόνο εγώ είμαι ο καλύτερος. Αυτός εδώ πόσο βγάζει? 393. Και εγώ εδώ βγάζω 5,3 billion. Καλά, σήκω στέκ, δεν πειράζει. Αυτό το έχω αγοράσει και άλλη φορά. Όχι. Αυτό το έχω αγοράσει ξανά. Όχι αυτό μόνο. Όχι το bread αυτό. Αυτό το βίντεο δεν ξέρω πόσο θα βγει. Μπορεί να βγει 10 λεπτά. 17 trillion. Θα προσπαθήσω να αγοράσουμε ένα secret μόνο με τα λεφτά μας. Και απλά θα παίζω το game. Να δυναμώσουμε λίγο τον ήχο. Δεν ξέρω αν έπρεπε να το δυναμώσω, αλλά εντάξει. Στόχος να κάνω όλα τα index, γιατί έχω τώρα 2 μανιτάρια, 2
raspberry και δεν έχω αυτά και έχω απλά αυτά τα secret. Το steak είναι το χειρότερο secret. Το βίντεο δεν ξέρω πόσο θα βγει. Το steak θα μπορούσαμε να το αγοράσουμε. Περιμένετε ένα λεπτό. Ελάτε. Απλά έκανα κάτι. Αγοράζουμε τώρα αυτό εδώ το steak. Δεν θα πληρώσω Robux γι' αυτό. Δεν θα το κάνω. Απλά θα... Αν πάρει... Γράψτε μου, πατήστε ένα like και ένα subscribe. Χαλά Robux για το βίντεο, για να βλέπετε εσείς. Και πείτε μου στα σχόλια να ξαναπαίξω το game. Αυτό θα παίξουμε λίγο ακόμα. Γιατί θέλω... Τώρα αυτό είναι το secret. Το secret πώς θα το πάρω? Καλά. Το raspberry έβγαλε. Τώρα αυτό με τα 17 trillion πώς θα το αγοράσω? Αυτό ούτε αυτό μπορώ. Δεν μπορώ secret να αγοράσω τώρα. Αν είχε leaderboard θα μπορούσα να αγοράσω παραπάνω για να μπούμε. Αλλά επειδή δεν έχει, δεν θα το κάνω. Τώρα απλά έχουμε ξοδέψει Robux και πριν το βίντεο αλλά και τώρα στο βίντεο. Κάντε ένα like και ένα subscribe, το ξαναλέω, χαλά Robux. Αλλά το κάνω για να βλέπετε εσείς. Και δεν πειράζει. Τώρα εμείς απλά κάνουμε spin εδώ. Αν πάρει το βίντεο 10 like θα ξαναχαλάσω, όχι, αν πάρει το βίντεο 30 like θα ξαναχαλάσω Robux αυτό το παιχνίδι για να πάρω πολλά raspberry. Όχι, είναι εδώ ένας. Γεια σου φίλε. Τώρα αυτό εδώ, αυτή είναι εδώ την καβουροπάτη θα τη λέμε. Θα την ψήσω, την ψήνω τώρα. Όχι. Αυτό τώρα το cheese bread, ναι, αυτό το cheese bread που είχε πριν, τώρα εκεί στο μοχλό, το είχα δει πριν και λέω πω είναι πολύ καλό. Και βγάζω το μανιτάρι, το πρώτο secret και λέω να χαλάσω Robux ή όχι. Και χαλάω. Δεν ξέρω αν άξιζε. Αλλά για σας το κάνω για να βλέπετε. Το game λέγεται Make a Giant Sandwich. Όποιος θέλει να το παίξει. Τώρα εδώ έχει ένα steak. Θα κάνουμε λίγο ακόμα ένα spin. Μπάω στο chicken party. Τι? Μπορεί να μου κάνει gift. Όχι, γιατί αν μου έκανε θα σας έλεγα στα 10 like κάνω gift ένα mythic ή ένα secret. Όχι στα 10, στα 20. Αυτές δεν είναι βάθλα. Τέλος πάντων, αυτό είναι το βίντεο. Γεια σας.